Για τη συνέχεια λοιπόν, ας επισκεφθούμε τον ιστότοπο του stopcyberbullying.org. Δεν σας κρύβω ότι ένιωσα σοκ όταν σκέφτηκα ότι τέτοια μηνύματα μπορεί να φτάσουν κάποια στιγμή στο παιδί μου. Σας αφήνω να το παρακολουθήσετε, διαρκεί 2,5 με 3 λεπτά. Αυτό ήτανε. Πιστεύω να πήρατε μία άποψη της συναισθηματικής και ψυχολογικής βλάβης που μπορεί να προκαλέσει το cyberbullying. Τώρα θα επισκεφθούμε τον ιστότοπο της ανοιχτής γραμμής καταγγελιών SafeLine, να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μία καταγγελία. Αυτό είναι το SafeLine και εδώ πάνω δεξιά βλέπουμε ότι υπάρχει ο σχετικός σύνδεσμος που μας παρακινεί να κάνουμε την καταγγελία μας. Να επισημάνουμε ότι οι καταγγελίες στο SafeLine είναι ανώνυμες, εκτός αν εμείς θελήσουμε να αφήσουμε στοιχεία επικοινωνίας. Η συμπλήρωση δηλαδή των προσωπικών στοιχείων είναι προαιρετική. Επίσης δεν καταγράφεται κανένα άλλο στοιχείο όπως η IP διεύθυνση από την οποία συνδεθήκαμε για να κάνουμε την καταγγελία. Στο πρώτο πεδίο επιλέγουμε τον τύπο της καταγγελίας, ας πούμε δικτυακό τόπο. Ανοίγει το δεύτερο πεδίο που αφορά τον τύπο του περιεχομένου, διαδικτυακή απάτη. Στο τρίτο πεδίο έχουμε το μοναδικό υποχρεωτικό πεδίο που πρέπει να συμπληρώσουμε, που είναι το URL του ιστότοπου τον οποίο διαπιστώσαμε να έχει παράνομο περιεχόμενο. Συμπληρώνουμε και την ημερομηνία που είδαμε, ας πούμε 24 του μηνός, και αν θέλουμε μπορούμε να δώσουμε και κάποιο επιπλέον σχόλιο. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε αποστολή της καταγγελίας, εκτός αν θέλουμε προαιρετικά, και πάλι επαναλαμβάνω, να αφήσουμε στοιχεία επικοινωνίας, όνομα, επώνυμο, mail, διεύθυνση, πόλη, χώρα, και υποβάλλουμε τελικά την καταγγελία. Μετά την υποβολή της καταγγελίας, το προσωπικό του Safer Internet ελέγχει αν αυτή είναι βάσιμη
και αν όντως διαπιστωθεί ότι πρόκειται για παράνομο περιεχόμενο, προωθεί την υπόθεση στην ελληνική αστυνομία και στο Σώμα Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος, που έχει τη δυνατότητα να παρέμβει νομικά και να αποσύρει, αν χρειάζεται, την παράνομη ιστοσελίδα. Αν διαπιστωθεί ότι η ιστοσελίδα ανήκει σε κάποια χώρα του εξωτερικού, εάν αυτή η χώρα είναι μέλος του δικτύου InHope, το Safer Internet διαβιβάζει το αίτημα στην αντίστοιχη υπηρεσία της άλλης χώρας, ενώ εάν πρόκειται για χώρα η οποία δεν ανήκει στο δίκτυο InHope, η ελληνική αστυνομία προωθεί το αίτημα στην Interpol. Στο μενού στο πάνω μέρος του ιστότοπου μπορούμε να δούμε άλλους τρόπους για να κάνουμε καταγγελία. Εκτός λοιπόν από τη φόρμα υποβολής καταγγελίας που κάναμε πριν λίγο, μπορούμε να καταγγείλουμε μέσω email στο report@safeline.gr, μπορούμε να καταγγείλουμε τηλεφωνικά σε αυτόν τον αριθμό, μπορούμε να στείλουμε SMS στο 54260 με την καταγγελία μας, ή από συσκευές με λειτουργικό Android μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ειδική εφαρμογή της SafeLine, την οποία μπορούμε να κατεβάσουμε από εδώ, για να κάνουμε την καταγγελία μας. Ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα στατιστικά των καταγγελιών. Για το 2012 η SafeLine έλαβε περίπου 2.600 καταγγελίες. Αυτό σημαίνει περίπου 7 καταγγελίες την ημέρα. Νομίζω πως είναι πολύ μικρός ο αριθμός αν σκεφτούμε τι κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, και μάλλον αυτό υποδεικνύει ότι ο κόσμος δεν συνηθίζει να καταγγέλει παρά ότι δεν υπάρχει παράνομο περιεχόμενο. Επίσης αξίζει να επισημάνουμε ότι από αυτές τις καταγγελίες το 34%, το 1 τρίτο δηλαδή και παραπάνω, αφορούν το Facebook, 850 καταγγελίες ήταν για το Facebook, και ανήκει στην κατηγορία των προσωπικών δεδομένων. Στο α εξάμηνο του 2013 ήδη ο αριθμός των καταγγελιών έχει φτάσει τις 2.250, που σημαίνει ότι υπάρχει μια τάση να διπλασιαστούν οι καταγγελίες στο τρέχον έτος, και από αυτές το 50%, οι 1.100, αφορούν το Facebook. Βλέπουμε ότι το Facebook γίνεται αιτία να μεγαλώσει ο αριθμός των καταγγελιών συνολικά, και όλο και μεγαλώνει το ποσοστό των καταγγελιών που αφορούν το Facebook επί των συνολικών καταγγελιών. Στην αρχική σελίδα του SafeLine υπάρχει σύνδεσμος προς την ετήσια αναφορά του 2012 του Παγκόσμιου Οργανισμού InHope. Αν δείτε αυτή την αναφορά θα διαπιστώσετε ότι η Ευρώπη κατέχει περίπου το 50% της παγκόσμιας κίνησης πορνογραφικού περιεχομένου, και από αυτό το 50% της Ευρώπης το 80% διακινείται μέσω της μικρής χώρας της Ολλανδίας. Η Ολλανδία δηλαδή, όπως προκύπτει από τα νούμερα που ήδη είπαμε, έχει το 40% της παγκόσμιας κίνησης σε πορνογραφικό υλικό. Νομίζω πως είναι εντυπωσιακό, τουλάχιστον. Κάτι τελευταίο, τα webinars είναι αρκετά χρήσιμα. Είναι σύντομα διαδικτυακά σεμινάρια, διάρκειας 7 έως 10 λεπτών περίπου, πάνω σε διάφορα θέματα που αφορούν την ασφάλεια στο διαδίκτυο. Εδώ τελειώνει και το δεύτερο βίντεο. Ας επιστρέψουμε τώρα στην παρουσίαση. Σας περιμένω εκεί.